αναφέρεται. Ένα ακόμα. Είμαστε η πρωταθλήτρια στην έλλειψη πρασίνου. Και σε αυτή την πόλη έρχεται ο κύριος Καλαφάτης, ναι, ο οποίος αυτή τη στιγμή διεκδικεί να είναι δήμαρχος αυτής της πόλης. Και η τελευταία του πράξη που κάνει ως Υπουργός Περιβάλλοντος είναι η κατάθεση του γνωστού νομοσχεδίου για τα ρέματα, το οποίο δημοσιεύθηκε τελικά χθες και στο οποίο εντοπίσαμε ότι υπάρχουν 2 φωτογραφικές διατάξεις για μια τεράστια αναδασωτέα περιοχή. Στο Χορτιάτι, όμως αφορά όλη τη Θεσσαλονίκη, γιατί είναι στο περιαστικό μας δάσος, ναι, οι 2.038 στρεμμάτων. Μια υπόθεση την οποία την παλεύουμε, είναι όλες οι δασικές υπηρεσίες συμφωνούν. Το Συμβούλιο της Επικρατείας έχει βγάλει δεκάδες αποφάσεις που λέει ότι είναι δάσος και δεν μπορεί να χτιστεί. Και τι αναφέρει αυτή η φωτογραφική διάταξη? Και απέναντί μας έχουμε πάντοτε κυβερνήσεις που εναλλάσσονται, υπουργούς που εναλλάσσονται. Πασόκ και Νέα Δημοκρατία τους ένωνε αυτό το λεπτό νήμα εδώ και δεκαετίες. Το περιβάλλον ήταν πάντοτε ενωμένοι για να το καταστρέψουν. Και αυτή τη στιγμή έχουμε πάλι έναν άνθρωπο που έρχεται να διεκδικήσει την ψήφο μας, κάνοντας αυτό το συμβολικό κακό, εισάγοντας και ψηφίζοντας μια φωτογραφική τροπολογία, η οποία που ανοίγει το δρόμο στην ειδικοπαιδοποίηση εκεί. Εμείς, βέβαια, επειδή το παλεύουμε στο δικαστήριο και ήδη το έχουμε παλέψει και ήδη το έχουμε κερδίσει πολλές φορές, θα συνεχίσουμε να το παλεύουμε. Αντίστοιχη απόπειρα έχει γίνει το 1999 με τον κύριο Λαλιώτη, την οποία την έχουμε ήδη κερδίσει στα δικαστήρια. Αν πιστεύει δηλαδή αυτή τη στιγμή ο κύριος Καλαφάτης ότι θα πουλήσει καθρεφτάκια στους ηθαγενείς ερχόμενος εδώ στη Θεσσαλονίκη, εμείς έχουμε να του πούμε ότι όσο υπάρχει σύνταγμα, όσο υπάρχουν νόμοι και ενεργοί πολίτες, εμείς θα είμαστε απέναντί του και δεν πρόκειται να περάσουν αυτά τα σχέδια.